Γεια σας παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμη βιντεάκι με το Rainbow Friends. Λοιπόν, ο σκοπός για σήμερα είναι τα 3 likes, γι' αυτό σπάστε το κουμπί του like και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το part 2, δηλαδή που είναι με τους πυροσβεστήρες. Ωραία, εδώ πέρα παιδιά ξεκινάμε. Δεν ξέρω αν μπορώ να το προλάβω όλο σήμερα, αλλά το δούμε. Πάντως, εγώ το έχω ξαναπαίξει, το έχω τερματίσει, αλλά δεν είχα μείνει στο δεύτερο γύρο με 8 άτομα. Εκεί, δεν το βλέπεις. Κάτσε, αφού ο Μπλε ήταν σε μένα. Πώς ήρθε εκεί? Και πρώτον, κάθε φορά που είμαι εκεί με βλέπει. Αυτός είναι ο πελεκάνος. Για να κάνουμε ένα skip. Ωραία, ξεκινάμε. Τώρα δεν είναι ο άλλος. Δεν είναι. Έχουμε πει ότι είναι εδώ. Ναι. Λεπτάκι. Λοιπόν παιδιά, να σας δείξω και ένα ωραίο μέρος. Έχω πάει και εγώ, είναι πάρα πολύ αρχικά. Μπορεί να δώσει και με κούτα, δεν ξέρω. Δεν είναι από εδώ. Θα δείχνει να κλείσει ανεβαίνει. Δεν πρέπει να σκουτεί. Ανεβαίνει στο βράχο. Και δεν πρέπει να κάτι σαν ανεβάζει, ωραία. Ανεβαίνεις εδώ. Προχωράς. Και ανεβαίνεις εδώ. Και μπορεί να σε δουν όλοι τα τέρατα. Είναι καταπληκτικό. Και δεν μπορεί ούτε ένα να το φτιάξει. Το παράδειγμα όπλα. Έχει όπλα. Πολύ σετ. Α, δύο τέρτα. Πολύ ωραία. Ωραία, θα περάσουμε σήμερα. Μιμπί, good.
Και παιδιά μπορεί δεν ξέρω, το όλο το βιντεάκι να είναι το part 3. Εντάξει. Αντίο σας παιδιά.